Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε στη Brainrot και το μήνυμα skin πάνω 7 όλοι tag. Λοιπόν παιδιά, στο σημερινό βίντεο απλά το άνοιξα για μια ενημέρωση. Όποιος κάνει πρώτος, λοιπόν, like και subscribe, παίρνει 5.000 Robux. Όποιος όμως κάνει δεύτερος παίρνει ό,τι βλέπει από το base μου gift. Ό,τι βλέπει από το base μου gift. Ό,τι βλέπει από το base μου gift. Ωραία. Όποιος με κάνει πρώτο subscribe παίρνει ό,τι θέλει από το base μου gift δωρεάν από μένα. Λοιπόν, οπότε τώρα περιμένουμε να μας βάλει κάτι καλό, δεν ξέρουμε. Απλά σας ενημερώνω ότι βγει από το base μου, το παίρνει gift. Ο πρώτος που θα κάνει subscribe και like θα πάρει 5.000 Robux. Ο δεύτερος θα πάρει gift ό,τι θέλει από το base μου. Μετά θα ανεβεί κι άλλο ένα βιντεάκι. Όσοι είδατε το Crash Royale, πατήστε ένα like και ένα subscribe παρακαλώ πολύ. Όσοι το είδατε, κάντε ένα like σε αυτό το βιντεάκι να ανεβούμε. Και σιγά σιγά με το χρόνο τους θα κάνουμε πολλά giveaways. Πολλά μαζί με τον άλλο το YouTuber, το Specs Demos. Θα κάνουμε πάρα πολλά giveaways. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο για μια ενημέρωση. Να πάτε όλοι να το δείτε, να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Να, σε πόση ώρα? Σε 2 ώρες, ό,τι να είναι εκεί, δεν δίνει τίποτα καλό. Ναι παιδιά, αυτό τώρα θα ανεβάσουμε και ένα βίντεο διάφορων παιχνιδιών. Απλά στο στείλε Brainrot, ξέρετε, θα πάρετε gift ό,τι θέλετε από το base μου. Έχω και από άλλο account ό,τι θέλετε gift. Οπότε ό,τι θέλετε το παίρνετε. Specs Demos, κάντε τον όλοι και αυτόν ένα like και ένα subscribe. Όσοι είστε από εκεί, κάντε ένα like, πατήστε το like και το subscribe. Ναι, εντάξει, το βιντεάκι θα ανέβει σχετικά μικρό, αλλά περιμένουμε τώρα να δούμε τι θα μας βγάλει. Οπότε ναι, ο πρώτος θα πάρει Robux, ο δεύτερος θα πάρει κάτι που θέλει από το εδώ. Και στους 50 subscribers αρχίζουμε live και Sabathon, παιδιά. Αρχίζουμε live και Sabathon. Όσοι θέλετε, πατήστε το like. Και κερδίζετε το 5.000 Robux. Ωραία. Θα το ανεβάσουμε σε βιντεάκι. Θα σας αναβαθμίσω και τη βάση σε βίντεο μαζί με το Specs Demos. Οπότε ναι παιδιά, θα χαθούν. Ναι μεν ότι θα μπαλερίνα καπουτσίνα gold. Ναι μεν θα χαθούν πολλά Robux. Δεν μας νοιάζει αυτό. Μας νοιάζει να είστε στημένα από τα βίντεο που βλέπετε. Να είστε όλοι καλά. Χαιρόμαστε. Οπότε ναι παιδιά. Λοιπόν, εύχομαι να περνάτε καλά. Όλα καλά. Γράψτε στο chat από πού μας βλέπετε. Από πού μας βλέπετε, από τι κινητό, τηλέφωνο ή από ποια χώρα, από ποιο νησί μας βλέπετε. Και σιγά σιγά στους 50 subs παιδιά αρχίζουν τα liveάκια μαζί σας σε στυλ Brainrot μαζί με τον αδελφό μου και το Specs Demos. Όλοι μαζί θα σπάσουμε τα βιβλία παιδιά. Όσοι κρατήσετε το like και το subscribe και φτάσουμε. Είμαστε φιλότιμοι. Και όπως είπα, τα Robux ο πρώτος που θα δω στην ενημέρωση κατευθείαν είναι όλη μέρα πάνω στο τηλέφωνο τώρα. Να βλέπω ποιος θα κάνει. Όποιος το πατήσει πρώτος και δει και το short, πατήσει εγώ στο σχόλιο, κερδίζει 5.000 Robux. 5.000 Robux. Και ο δεύτερος κερδίζει ένα Brainrot, το στείλε Brainrot, ό,τι θέλει εδώ. Αυτό παιδιά θα το απαντήσω. Θα φτιάξουμε και μια ομαδική στο Instagram όσοι έχετε. Μεγάλη ομαδική όπως έχουν οι άλλοι ο As YouTube, άμα δεν ξέρετε, από τον Brawl. Όλοι αυτοί θα φτιάξουμε μεγάλη ομαδική. Παιδιά θα περνάμε full ωραία μαζί.
Ναι, οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Καλή σας συνέχεια.